Συχνά σε υγρές σκότεινες φυλακές, σκληρές περάσατε μέρες, και εμένα του Νήμιου νεύμα ευθύς σας φέραν μπροστά στην κρεμάδα. Γλεντούν οι τυράννοι και μες στο πιωτό τη λύθη γυρεύουν να βρούνε, μα οι μέρες τους τώρα μετρήθηκαν πια και τέλος φρικτό τους προσμένει. Θεριεύει ο γίγαντας τώρα λαός και σπάει δεσμάκια αλυσίδες. Αιώνια η μνήμη σε εσάς αδερφοί, στον ήλιο που πέσαν τα αγώνα. Αθάνατη!